Κύριε Αγοραστέ, εδώ μιλάμε για την πράξη του Πρωθυπουργού σας να κλείσει κρυφά τη Βουλή. Τι μας λέτε, δεν υπάρχουν άλλα θέματα πια τώρα, τελειώσαν τα υπόλοιπα. Και σας βλέπετε τις υποπόρες από τη Λάρισα. Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ κύριε Αγοραστέ, κύριε Γεωργιάδη, κύριε Γρηγοράκο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι πολύ δύσκολη η συζήτησή μας. Την ίδια ευαισθησία που έχετε σήμερα και λέτε. Κύριε Αγοραστέ, βάλτε μια τελεία. Στη Βουλή, τη στιγμή που η ίδια η κυρία Παπανδρέου σας έλεγε αυτό το πράγμα, πού ήσασταν τότε? Κύριε Αγοραστέ, μια τελεία σας παρακαλώ. Κύριε Γρηγοράκο, ακούστε με, κύριε Γρηγοράκο, ακούστε το ερώτημά μου. Κύριε Γρηγοράκο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εσείς δεν έχετε πάρει θέση, ούτε παίρνετε θέση. Αν λοιπόν πάει κάποιος και πει ότι έγινε αυτό από το κάθε πολιτικό αύριο, όπως πήγε ήδη στο Βατοπέδι, βγαίνει κάποιος και λέει, πάει στο Γερμανό κάποιος άλλος και λέει ναι, αυτό το πολιτικό πρόσωπο εγνώριζε, ήταν ενήμερο για το που γινόταν. Ο ανακριτής παίρνει τη δικογραφία και την επομένη το πρωί τη στέλνει στη Βουλή. Αυτό μπορούσε να γίνει δηλαδή αύριο. Ακούστε με, όχι. Αυτό ήταν ειδικά στο Βατοπέδι και παραγγείλει την Ένωση ο κ. Σανιδά. Αλλά με τον εφέτη ανακριτή που βάλανε τώρα, δεν μπορούσε ο κ. Σανιδάς να ξαναπαρέχει. Και η κυρία Εφέτης ανακριτής είχαμε γράψει στα δημοσιεύματα της Πέμπτης ότι σκοπεύει να στείλει τον φάκελο στη Βουλή. Και αυτήν δεν μπορούσε να σταματήσει ο κ. Σανιδάς. Και επειδή δεν μπορούσε να σταματήσει ο κ. Σανιδάς, πήγε ο κ. Καμάλης και έκλεινε τη Βουλή. Και δεν τρέπεται να λέει ψέματα στον κόσμο. Λοιπόν, αυτό είναι το ερώτημα, να απαντήσει εδώ ο κ. Αγοραστός. Δώστε του λίγο χρόνο να ακούγεται, παρακαλώ. Δεν μπορεί να απαντήσει. Κύριε Αγοραστέ, με ακούτε? Σας ακούω, αλλά δεν άκουσα τι είπατε. Λοιπόν, ο κύριος Γεωργιάδης πιστεύει ότι. Πιστεύω. Τα δημοσιεύματα της Πέμπτης είναι. Αν πάρετε τον τύπο της Πέμπτης, θα δείτε ελευθεροτυπία, νέα τα γράφανε. Δεν δικά μου. Έγραφαν λοιπόν πως έχει προκύψει ενδεχόμενη πολιτική ευθύνη. Ο φάκελος επρόκειτο να έρθει στην Βουλή σήμερα και γι' αυτό. Όχι σήμερα. Μέσα στις επόμενες μέρες και γι' αυτό εσπευσμένα αποφασίστηκε το κλείσιμο της Βουλής. Δεν αποφασίστηκε για κανένα τέτοιο πράγμα. Πείτε μας γιατί αποφασίστηκε. Αφήστε τον να απαντήσει, κύριε Γεωργιάδη. Αφήστε τον να απαντήσει. Το φάκελο μπορεί να το στείλει στη Βουλή. Τι λέτε, άμα υπάρχει τέτοια περίπτωση. Τι λέτε, κύριε, παρεγράφησαν τα σκάνδαλα. Δεν μπορεί να στείλει τίποτα στη Βουλή πια. Τι λέτε, που λέτε. Δεν μπορεί να στείλει στη Βουλή κανένα τίποτα, κύριε συνάδελφε. Τελείω το παραμύθι. Αφήστε να τώρα αυτά σε εμά. Περιμένουμε ότι που είμαστε. Εξήτλησε την εξέταση όλων. Δεν μπορεί να στείλει κανένα πια στην Ελλάδα κανέναν φάκελο που θα προκύπτει όνομα Υπουργού της Νέας Δημοκρατίας και μόλις θα λένε για όνομα Υπουργού της Νέας Δημοκρατίας θα μπαίνει ο φάκελος στο αρχείο, κύριε. Και αυτό έγινε γιατί ο Πρωθυπουργός σας, σαν τον κλέφτη, 9 η ώρα το βράδυ της Παρασκευής, χωρίς να έχει ενημερώσει τον αξιότιμο πρόεδρο της Βουλής, ούτε τον δικό σας, τον εξαίρετο Δημήτρη Σιούφα δεν ενημέρωσε, αποφάσισε μόνος του, λες κύριε Αυτοκράτορ της Ελλάδος, να κλείσει τη Βουλή. Μην βγαίνετε καθόλου στα κανάλια, οντίθεστε, μην βγαίνετε, εξαφανιστείτε πανελώς. Ακούστε με κύριε Γεωργιάδη, πρώτα απ' όλα ότι υπάρχει γιατρός στο κανάλι, σας επαναλαμβάνω, σας ανησυχώ. Και ήρθε ο Καραμανλής και μας έκλεισε το στόμα. Τι λέτε κύριε Γεωργιάδη, δεν γίνεται συζήτηση. Και μας λέγανε μετά αυτοί εμάς ακραίους και δεν κύριε Γεωργιάδη, ηρεμήστε κύριε Γεωργιάδη, δεν γίνεται συζήτηση με αυτούς τους τόνους. Μα τον ακούω 3 μέρες τον Καραμανλή να μην διευκολύνεται τη συζήτηση. Όταν υπάρχει. Ναι. Πείτε μας μια φορά που ξαναγίνει, ένας από την αρχή. Πάμε να κλείσουμε. Δεν λέει ψέμα το Καραμανλής. Ούτε κρυφά. Αυτά είναι για να δημιουργούνται εικόνες, ελήψη επιχειρημάτων και ελήψη προτάσεων. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σωτήρη, μου φαίνεται πως έτσι θα πάμε μέχρι τις ευρωεκλογές. Και χειρότερα. Θα έρχονται αποκαλύψεις από δημοσιογράφους πια και από μέσα ενημέρωσης. Ο κύριος Γεωργιάδης θα σηκωθεί και όρθιος. Κυρία Ζαρακέλη, δεν θα το πιάνει κάμερα. Εάν το καταλάβει ο κόσμος θα εξεγερθεί. Αυτό το οποίο έγινε, εάν γινόταν σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρώπης, θα είχε πέσει η κυβέρνηση από τους βουλευτές. Κύριε Γεωργιάδη, θα μου επιβεβαιώσετε ή θα μου διαψεύσετε τις πληροφορίες για την... Κύριε Γεωργιάδη, δεν μπορούμε να κάνουμε κουβέντα. Δεν μπορεί ο κύριος Αγοραστός να μην το ήξερε και να βγαίνει να υπερασπιστεί ότι δεν το ήξερε. Γιατί ο κύριος Αγοραστός είναι εκλεγμένος όπως εγώ. Δεν είναι διορισμένος τον Καραμανλή. Κύριε Γεωργιάδη, θα μου επιβεβαιώσετε ή θα μου διαψεύσετε τις πληροφορίες για την κυρία Τζαβέλα? Αύριο στο μεσημέρι είναι ανακοίνωση στο δελτίο, κύριε Ζαρακέλη, κοντός ψαλμός αλληλούια. Μήπως δεν ξέρετε κι εσείς όπως κατηγορείτε τη Νέα Δημοκρατία τι θα πει ο πρόεδρος σας? Κύριε Ντάσκα, ακριβώς εμείς μέσα στο κόμμα μας είμαστε πολύ συνεννοημένοι και επειδή είχαν το θράσκο, ευχαριστώ που το λέτε, είχαν το θράσκο με Δημοκράτη μια εβδομάδα, κάποια Παπακώστα, πού είναι ρε παιδιά η Παπακώστα, που έγινε και έλεγε πόσο αντιθεσμικά ψηφίσαμε
Εμείς τουλάχιστον το αποφασίσαμε όλοι μαζί και ξέρουμε τι θα κάνουμε. Οι άλλοι δεν το ξέρατε. Είναι και εκείνοι εκλεγμένοι. Οι άλλοι θέλουν να σας ευχαριστήσω. Να μιλήσει για τη θεσμικότητα Καραμαλή που μας έκανε μαθήματα τα καράβια. Κύριε Γρηγοράκο, το παίρνω πίσω. Η αξιότιμη συνάδελφος κυρία Παπαπόλα που μας έκανε μαθήματα για το πώς ψηφίσαμε, να βγει τώρα να μας εξηγήσει. Εκείνη έδωσε την έγκρισή της για να κλείσει η Βουλή. Κύριε Γρηγοράκο, σας ευχαριστώ όλους. Κύριε Γρηγοράκο, τον κύριο Γεωργιάδη. Μια πληροφορία. Μια πληροφορία. Η εταιρεία Focus που βγάλει το 2,1 είναι ιδιοκτησία του κυρίου Φλέσσα της Κίβητας, αξιοπρεπέας άνθρωπος και πολύ καλός επαγγελματίας, που είναι ο άνθρωπος που έχει το επίσημο συμβόλαιο με τη Νέα Δημοκρατία για τη διαφημιστική της καμπάνια. Εγώ το καταθέτω απλώς προσδόσεις. Δεν το ξέρουν οι πολίτες. Γιατί συμπτωματικά είναι η μόνη εταιρεία που το βγάλε δύο. Σάκη, πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την επόμενη μέρα, μια άλλη φορά μάλλον, με συγχωρείτε, να πούμε και σε ποιους ανήκουν και οι υπόλοιπες εταιρείες δημοσκοπήσεων. Σας ευχαριστώ πολύ τον κύριο Γρηγοράκο, τον κύριο Γεωργιάδη, τον κύριο Αγοραστό, τον κύριο Ντάσκα και τον συνάδελφο του Σωτήρη τον Μπότσαρ. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ, θα σας ευχηθώ.